Καλημέρα, καλημέρα, καλώς ήρθατε. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Θα είμαστε εδώ για μια ολόκληρη ώρα, όπως και κάθε Σάββατο και κάθε Κυριακή 9 με 10 το πρωί και κάθε Πέμπτη 9 με 10 το βράδυ και κάθε Δευτέρα 10. Τα έχω πάρει Δευτέρα, έχουμε πάρα πολλές ώρες που είμαστε κοντά σας και πραγματικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την προτίμηση και για τα θέματα που μας στέλνετε. Και νομίζω ότι επειδή το καλοκαίρι έρχεται, παύλα ήρθε, γιατί ο καιρός θα φτιάξει που θα πάει και πραγματικά θα βγούμε όλες τις παραλίες, το να γνωρίζουμε ακριβώς ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι μας προστατεύουν και είναι εκεί για μας είναι πολύ σημαντικό. Τι γίνεται όμως όταν δεν πειθαρχούμε ή τι γίνεται όταν θέλουμε να είμαστε κι εμείς ένας από αυτούς και τέλος πάντων να επιλέξουμε το επάγγελμα του ναυαγοσώστη, όπου καταλάβατε ότι για άλλη μια φορά έχω εδώ την Action Club Ελλάς, που τους ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι εδώ στην εκπομπή, και τον κύριο Νίκο Βγότζα που είναι και εκείνος εδώ, σαν εκπαιδευτής παύλα αρχηγός ναυαγοσωστών στην Action Club Ελλάς. Καλώς ήρθες. Και να λέμε πολύ ωραία πράγματα, καλημέρα, και πρακτικά και ουσιαστικά στον κόσμο. Σίγουρα. Λοιπόν, να σου πω ότι με εσάς νομίζω και από τις ενότητες που κάνουμε και όλα αυτά που μας λες, έχουμε καταλάβει λίγο περισσότερο τι δουλειά κάνει ο ναυαγοσώστης και ότι πραγματικά είναι ένα λειτουργήμα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό είναι. Ναι. Είναι λειτουργήμα. Είναι λειτουργήμα. Αλλά έχω δει ενδιαφέρον τον τελευταίο καιρό από πάρα πολύ κόσμο και από νέο και από πιο μεγάλο. Γιατί έρχεται το καλοκαίρι και πέρα από το ότι κάνεις κάτι το οποίο βοηθά στον κόσμο, νομίζω ότι επέρχεται και μια επαγγελματική αποκατάσταση που αφορά και πολύ κόσμο. Και θα ήθελα να μιλήσουμε για όλο αυτό σήμερα, αν θες και εσύ, μέσω της Action Club Ελλάς, που είναι από το 1994. Ωραία, 94, πάρα πολλά χρόνια. Με ιδρυτή και αρχηγό τον κύριο Γιώργο Στάικο, ο οποίος έχει κάνει τα μέγιστα και έχει προσφέρει τα μέγιστα στο κομμάτι της ναυαγοσωστικής, έτσι. Ακριβώς. Θέλω να μας πεις λίγα πράγματα για την Action Club, το πώς δραστηριοποιείται και το πώς υποδέχεται τους καινούργιους ναυαγοσώστες. Η αλήθεια είναι ότι σιγά σιγά και όσο, όπως είπες στον πρόλογο, όσο πηγαίνουμε προς το καλοκαίρι, πλησιάζει ο καιρός, όλο και περισσότερος κόσμος δείχνει το ενδιαφέρον του και έρχεται κοντά μας για να εκπαιδευτεί και να είναι έτοιμος να εργαστεί στις παραλίες σε όλη τη χώρα το καλοκαίρι. Και στις πισίνες φυσικά. Και στις πισίνες. Και στις πισίνες, είναι η ίδια εκπαίδευση που παίρνει. Είναι η ίδια εκπαίδευση, διαφέρουν κάποια πράγματα, διαφοροποιείται, αλλά η εκπαίδευση πάνω κάτω είναι περίπου ίδια. Και είναι πολύ, πολύ σημαντικό ότι πλέον όλο και περισσότερος κόσμος όσο πλησιάζει το καλοκαίρι έρχεται. Παίρνει τηλέφωνο, ρωτάει, ενδιαφέρεται πώς μπορώ να γίνω ναυαγοσώστης. Ναι. Και όπως πολύ σωστά είπες, είναι ένα λειτουργήμα το οποίο θεωρώ ότι είναι τύχη να βρισκόμαστε μέσα σε αυτό το χώρο, να βοηθάμε κόσμο και παράλληλα να αμοιβόμαστε πολύ ικανοποιητικά. Η αλήθεια είναι ότι είναι μια δουλειά που είναι σεζόν. Δουλεύουμε το καλοκαίρι, από όταν ξεκινάει από 1η Ιουνίου μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου, όπως λέει και το Προεδρικό Διάταγμα. Σε κάποιες περιοχές, κάποια νησιά πιάνει και τον Οκτώβριο, παίρνει παράταση, γιατί ο καιρός είναι καλός ακόμα. Τουρίστες έρχονται μέχρι Οκτώβρη-Νοέμβρη όλο το χρόνο. Στις παραλίες μέχρι Οκτώβρη-Νοέμβριο είναι. Επομένως, βρισκόμαστε εκεί να τους βοηθήσουμε, να νιώθουν ασφαλείς και να απολαμβάνουν το καλοκαίρι τους στις παραλίες. Βέβαια, με ασφάλεια και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα σου θέσω διάφορα ερωτήματα. Δεν ξέρω αν τα έχουμε ξανααναλύσει όλα, αλλά είναι πολύ σημαντικό γιατί υπάρχουν καινούργιοι φίλοι οι οποίοι δεν μας έχουν δει. Φυσικά. Και θέλω να μας πεις λίγο έτσι, το όριο του ηλικιακό, το οποίο μπορεί να γίνει κάποιος ναυαγοσώστης, που εγώ λέω μπράβο, καλό αυτό. Ναι, και αυτό είναι κάτι που είναι ωραία η ερώτηση, διότι πολλοί κόσμος νομίζει ότι πρέπει κάποιος να είναι νέος, να είναι μικρός ηλικία. Όχι. Μπορεί κάποιος να είναι μέχρι 60 χρονών και να εργάζεται ως ναυαγοσώστης. Η προϋπόθεση για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει είναι να μην είναι κάτω από 18. Ναι. Κάτω από 18 το Προεδρικό Διάταγμα και η νομοθεσία λέει ότι δεν μπορεί κάποιος ούτε να εργαστεί, αλλά ούτε και να παρακολουθήσει την εκπαίδευση. Από 18 και πάνω μπορεί κανονικά να έρθει στη σχολή μας, να γραφτεί, να ξεκινήσει τα μαθήματα, να ξεκινήσει την εκπαίδευση και το καλοκαίρι να εργαστεί στις παραλίες μαζί μας. Και προτρέπω μέσω της εκπομπής όλο τον κόσμο, όλα τα παιδιά, μικρούς και μεγαλύτερης ηλικίας, να το πράξουν. Προλαβαίνουν να μάθουν και αυτόν τώρα. Φυσικά και προλαβαίνουν και πιο μετά προλαβαίνουν. Ας έρθουν τώρα όμως. Αλλά όσο νωρίτερα, σίγουρα όσο νωρίτερα, τόσο το καλύτερο. Γιατί ξέρω ότι γίνεται και χαμός. Γίνεται πραγματικά χαμός. Η αλήθεια είναι ότι γίνεται χαμός και οι εξετάσεις και οι ημερομηνίες και από τα λιμεναρχεία που δίνουν
είναι περιορισμένες, κλείνουν γρήγορα οι θέσεις. Είναι πολλά τα άτομα που ενδιαφέρονται να γίνουν και να εργαστούν ως ναυαγοσώστες. Επομένως, σίγουρα όσο πιο σύντομα το αποφασίσουν, τόσο πιο γρήγορα θα εκπαιδευτούν και τόσο πιο σίγουροι θα είναι και οι ίδιοι. Γιατί όταν πας να κάνεις κάτι τελευταία στιγμή, έχεις και το άγχος, πρόλαβα, δεν πρόλαβα, το ξέρω καλά, δεν το ξέρω. Αυτό, που σίγουρα μέσω της εκπαίδευσης θα αισθάνονται σίγουροι. Αλλά όσο γρηγορότερα το καλύτερο, ακριβώς. Τώρα πάμε σε κάτι άλλο. Πάμε τώρα στη σωματική διάπλαση και τη φυσική κατάσταση. Γιατί ξέρεις τώρα, λέω και του Baywatch, που όλοι εκεί πέρα γνωρίσαμε την ναυαγοσωστική λιγάκι περισσότερο, επικοινωνήθηκε. Όχι λίγο, από εκεί τη γνωρίσαμε. Αυτό δεν το είπα, αλλά μάλλον από εκεί τη γνωρίσαμε. Από εκεί τη γνωρίσαμε και από εκεί ξεκίνησε η άνοδο στη χώρα μας και η αναγνωρισιμότητα του έργου του ναυαγοσώστη. Μέχρι πριν από τον Baywatch ήταν κάτι μεταξύ αφάνειας και επιδερμικής γνώσης. Πλέον μέσω του μετά εκεί έγινε η έκρηξη, να το πω πιο σωστά. Επειδή λοιπόν εκεί πέρα αυτό που μας παρουσιαζόταν σαν εικόνα ήταν ωραία κορμιά, καλοχτισμένα και τα γυναικεία και τα αντρικά. Ισχύει αυτό, είναι εντάξει, αυτό και είναι. Ναι, είναι η μύθη και αλήθεια που λέμε εμείς μεταξύ μας οι ναυαγοσώστες πολλές φορές και με παίρνουν και εμένα όταν έχουμε την πρώτη επαφή με μαθητές, μου λένε Νίκο, δεν γνωρίζω καλό κολύμπι ή δεν έχω κάποια παραμανήσια κιλά, μπορώ ή δεν μπορώ. Ή δεν είμαι πολύ γυμνασμένος, ή δεν είμαι πολύ γυμνασμένος ή έχω χρόνια να κολυμπήσω, κολυμπάω, αλλά μπορεί να δυσκολευτώ. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, δεν προϋποθέτει να είναι κανείς επαγγελματίας κολυμβητής ή μπορεί οποιοδήποτε γνωρίζει κολύμπι, ακόμα και να έχει κάποια παραπανήσια κιλά. Αυτά βελτιώνονται μέσω της προπόνησης και μπορεί κάλλιστα να εργαστεί και να γίνει ένας πολύ αξιόλογος επαγγελματίας ναυαγοσώστης. Επομένως, ο κόσμος να μην σκέφτεται αρνητικά, να μην βάζει τον εαυτό του ότι δεν μπορώ, δεν θα τα καταφέρω γιατί έχω κάποια κιλά παραπάνω ή είμαι λίγο μεγαλύτερο σε ηλικία. Φυσικά και όχι. Να πάρουν τηλέφωνο, να ενημερωθούν και μπορούν όλοι να τα καταφέρουν και να εργαστούν. Ωραία. Πάμε στον τομέα της κολύμβησης. Κάνετε κάποια ειδικά μαθήματα? Φυσικά, μέσα στα πλαίσια της εκπαίδευσης, ένας από τους τομείς της εκπαίδευσης είναι το κομμάτι που κάνουμε στα κολυμβητήρια και στη θάλασσα. Μαθήματα γίνονται και στη θάλασσα, γίνονται και σε κολυμβητήριο. Όπου εκεί πέρα δείχνουμε ό,τι πρέπει να γνωρίζει ένας ναυαγοσώστης, πώς θα προσεγγίσει ένα θύμα, πώς θα το βγάλει από το νερό, πώς θα το ρημουλκίσει όπως λέμε εμείς, πώς θα το μεταφέρει με ασφάλεια στην ακτή. Γιατί πρέπει να γνωρίζουμε ότι δεν πλησιάζει στον κάθε άνθρωπο το κάθε θύμα με τον ίδιο τρόπο. Αλλιώς πλησιάζει ένα θύμα που είναι πανικοβλημένο, αλλιώς πλησιάζει ένα θύμα που είναι συνεργάσιμο, αλλιώς πλησιάζει ένα θύμα που δεν έχει τις αισθήσεις του. Όλα αυτά τα σενάρια τα δουλεύουμε στην εκπαίδευση. Στην πισίνα και στη θάλασσα, προετοιμαζόμαστε, δουλεύουμε τη φυσική μας κατάσταση, δουλεύουμε την αντοχή μας, επομένως δεν χρειάζεται κανείς να αγχώνεται αν μπορεί ή αν θα τα καταφέρει ή όχι. Έτσι όπως μας το έχεις παρουσιάσει πολύ σωστά, νομίζω ότι όλοι είναι εν δυνάμει ναυαγοσώστες που πληρούν αυτές τις προϋποθέσεις που είναι πολύ πιο απλές από αυτές που φανταζόμασταν. Και τώρα θέλω λίγο να σε ρωτήσω για το πρόγραμμα των σπουδών στην Action Club. Δηλαδή, πες ότι κάποιος σε παίρνει τώρα και ενδιαφέρεται. Ποια είναι η διαδικασία? Είναι πάρα πολύ απλή. Και έχουμε και το τηλέφωνο, έτσι. Θα ήθελα πάρα πολύ όλοι, έστω και από περιέργεια παύλα ενδιαφέρον, να καλέσετε, να μάθετε 5 πράγματα παραπάνω. Γιατί πλέον πέρα από την επαγγελματική αποκατάσταση, είναι και μια δουλειά εξαιρετική. Θα είστε δίπλα στη θάλασσα, θα είστε δίπλα στον κόσμο και θα μας πεις και τα υπόλοιπα. Αλλά φυσικά, ποια είναι η διαδικασία? Τι καλύτερο από το να βρίσκεις το καλοκαίρι δίπλα ακριβώς, στη ναι, θάλασσα. ακριβώς. Και να έχεις και καλές απολαβές. Εντάξει, γιατί είναι το ιδανικό. Το ιδανικό, ναι. Το ιδανικό. Όλο το πακέτο που λέμε. Είναι πάρα πολύ απλό. Έρχεται ο κόσμος σε επικοινωνία μαζί μας να το κάνει. Το γραφείο μας λειτουργεί η γραμματεία 9 με 5 καθημερινά, Δευτέρα με Παρασκευή. Και η διαδικασία είναι πολύ απλή. Συμπληρώνουν μια φόρμα εγγραφής με τα στοιχεία τους, ερχόμαστε εμείς σε επικοινωνία μαζί τους, τους εξηγούμε ποιο είναι το πρόγραμμα σπουδών, τι περιλαμβάνει η εκπαίδευση. Περιλαμβάνει ένα κομμάτι το οποίο είναι θεωρητικό, το οποίο εκεί αναλύουμε διάφορα πράγματα όπως τον εξοπλισμό, τους κανόνες, τους κανονισμούς, τα θάλασσα, τα ρεύματα, τα κύματα, είναι η ύλη διαφέρει, έχει διάφορες ενότητες και το κομμάτι το πρακτικό το οποίο κάνουμε στο κολυμβητήριο όπως εξηγήσαμε. Και μόλις είμαστε έτοιμοι, υπάρχουν συγκεκριμένες ημερομηνίες που έχουν βγει από το λιμενάκι και δίνουμε τις τελικές εξετάσεις. Για κάποιον που επιλέγει να πάει ακτή, να εργαστεί σε ακτή,
και όχι σε πισίνα, χρειάζεται να έχει και άδεια χειριστή ταχυπλώου σκάφους. Βγάζουμε και την άδεια ταχυπλώου σκάφους, οπότε... Και αν κάποιος δεν ξέρει, το αναλαμβάνετε εσείς, έτσι, αν δεν έχει. Έχουμε σχολές, ναι, και με ταχύπλο αναλαμβάνουμε εμείς, κατευθύνουμε και καθοδηγούμε τους ενδιαφερόμενους και μπορούν σε σύντομο χρονικό διάστημα να έχουν ολοκληρώσει τα πάντα, να είναι έτοιμοι να δώσουν τις εξετάσεις και να πάρουν την επίσημη άδεια. Είναι κάτι απλό. Και πάντα βρίσκεται. Αυτό συγγνώμη, πόσο διαρκεί? Αυτό εξαρτάται το πόσο μπορεί ο κάθε ένας να αφιερώσει κάποιες ώρες για τα μαθήματα. Μπορεί να διαρκέσει και από 2 εβδομάδες μέχρι 1 μήνα. Μέχρι 1 μήνα το μέγιστο. Σωστά. Γι' αυτό λέω ότι προλαβαίνει. Δηλαδή Φυσικά και προλαβαίνει. Θέλουν, ναι. Φυσικά και προλαβαίνει. Επίσης τα μαθήματα και οι ώρες είναι ευέλικτες. Κάποιος ο οποίος έχει ένα πολύ επιβαρημένο πρόγραμμα με διάφορες ασχολίες, βρίσκουμε κοινές ώρες και ημέρες. Και δουλεύουν κιόλας. Σωστά. Σπουδάζουν, δουλεύουν. Ναι, σπουδάζουν, ναι. Είναι αρκετός ο κόσμος ο οποίος έχει πολλές ασχολίες, ωστόσο βρίσκουμε κοινές ώρες και ημέρες που εξυπηρετούν και τον κόσμο αλλά και τους εκπαιδευτές και ξεκινάμε αυτές τις ημέρες και ώρες να κάνουμε τα μαθήματα. Και μετά, αφού πάρουν τα πτυχία και τα χαρτιά τους και θεωρηθούν ότι είναι οι άνθρωποι έτοιμοι για να βγουν στις ακτές ή στην πισίνα, γίνεται απορρόφηση, δηλαδή εσείς μπορείτε να τους... Είναι άμεση επαγγελματική αποκατάσταση, άμεση, από την επόμενη μέρα κιόλας μπορούν να εργαστούν. Πολύ βασικό αυτό να ξέρεις, γιατί είναι και άνθρωποι οι οποίοι και τους αρέσει, γιατί άμα δεν σ' αρέσει νομίζω δεν το κάνεις αυτό. Δηλαδή, όσο εύκολο και να ακούγεται, τόσο περίπλοκο είναι, γιατί πρέπει να είσαι εκεί όλη μέρα. Μπορεί να είσαι δίπλα στη θάλασσα, στον ήλιο κτλ. Και οι απολαυές να είναι καλές. Είναι μια θέση ευθύνης. Είναι ζώρικο, δεν είναι και εύκολο πράγμα. Είναι μια θέση ευθύνης, έχεις ευθύνη, έχεις να κάνεις με ανθρώπινες ζωές. Από τους χειρισμούς μας, τους χειρισμούς των ναυαγοσωστών, μπορεί να κρυφθεί μια ανθρώπινη ζωή. Και δεν το λέω για να φοβήσω κάποιον, ίσα-ίσα το λέω ότι είμαστε εκεί για να βοηθήσουμε. Ναι. Και ακόμα και το πιο απλό που μπορούμε να κάνουμε μπορεί να είναι πάρα πολύ σημαντικό για να σωθεί μια ανθρώπινη ζωή. Επομένως, σίγουρα έχει ευθύνη, αλλά η αποκατάσταση είναι άμεση, με πάρα πολύ καλό μισθό όπως είπαμε και μπορεί να εργαστεί σε όλη την Ελλάδα, σε νησιά, στην Αττική, όπου ο ίδιος επιθυμεί, με συνθήκες πάρα πολύ καλές. Ναι, εντάξει, τις συνθήκες αυτές οι οποίες, εντάξει, τις γνωρίζεις, δηλαδή ξέρεις πάνω κάτω, καταλαβαίνεις. Αλλά από εκεί και πέρα, όλες οι δουλειές έχουν τις δυσκολίες τους, αλλά την καλοκαιρινή περίοδο είσαι σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι καλοκαίρι, έτσι. Και δεν είναι τυχαίο, αν μου επιτρέπεις, ότι πολλές φορές, επειδή είναι, όπως είπαμε, μια δουλειά, ένα λειτουργήμα το οποίο έχει ευθύνη, έρχονται και στιγμές μέσα στη σεζόν που κουραζόμαστε, που λέμε άντε να τελειώσει, να περάσει. Και όταν πλησιάζει, και αυτό μου συμβαίνει κάθε καλοκαίρι και εμένα και με τα υπόλοιπα παιδιά που μιλάμε τους ναυαγοσώστες, όταν ολοκληρώνει τη σεζόν και φεύγουμε, είναι ανάμεικτα τα συναισθήματα. Ναι, λογικό αισθανόμαστε περίεργα. Γιατί μας έχει αγαπήσει ο κόσμος και μια νοσταλγία. Είναι ωραίο να προσφέρει στον συνάνθρωπο, είναι ωραίο να νιώθει ασφαλής από εμάς, είμαστε εκεί, μας νιώθουν δίπλα τους. Επομένως, είναι ανάμεικτα τα συναισθήματα και μπορώ να σου πω ότι μας λείπει κιόλας. Και επειδή πλησιάζουμε και προς το καλοκαίρι και το συζητούσα πρόσφατα και με ναυαγοσώστες που ήμασταν μαζί, ανυπομονούμε να ξεκινήσει. Μάλιστα. Ωραία, το Μάιο ξεκινάτε? Σιγά σιγά ξεκινάμε από μέσα Μαΐου, αρχές Μαΐου να οργανωνόμαστε. 1η Ιουνίου πρέπει να είναι όλα έτοιμα. Ναι, εντάξει, λογικό είναι, γιατί πια και καλοκαιριάζει και πολύ πιο γρήγορα πλέον. Δεν υπάρχει χειμώνας, υπάρχει άνοιξη, καλοκαίρι και λίγο φθινόπωρο. Οπότε νομίζω ότι είστε στις επάλξεις πλέον. Ακριβώς. Οπότε ό,τι θέλετε, πραγματικά εμείς προτρέπουμε τον κόσμο και η Action Club Ελλάδας, γι' αυτό είναι εδώ ο Νίκος και τα συζητάμε, να καλέσετε, να πάρετε τις πληροφορίες, να δείτε πόσο ενδιαφέρουσα δουλειά είναι. Και πόσο ουσιαστικά θα προσφέρετε και θα κάνετε κάτι εντελώς διαφορετικό. Νομίζω ότι είναι πραγματικά κάτι το εντελώς διαφορετικό από αυτό που μπορεί κάποιος να έχει κάνει, να έχει σκεφτεί. Είναι πολύ διαφορετικό. Ναι. Είναι πολύ διαφορετικό και αν κάποιος δεν το ζήσει, μπορεί να μην το καταλαβαίνει. Να νομίζει ότι είναι μια κοινή δουλειά όπως όλες οι υπόλοιπες. Δεν είναι έτσι. Ναι, έχει ένα κίνητρο άλλο, έχει κάτι το διαφορετικό, πραγματικά. Έχει κάτι το διαφορετικό. Πείσει, θα έρθω και εγώ να γραφτώ, να ξέρεις. Γιατί όχι. Σε περιμένω. Γιατί είμαι εδώ. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Στην επόμενη εκπομπή θα πούμε εννοείται κάτι καινούριο και θέλουμε να μας στήσετε κι εσείς ιδέες. Αν και έχω πάρα πολλά ερωτήματα να του θέσω, αλλά θα έρθουν και άλλοι από την Action Club Ελλάς. Θα έρθουν και ναυαγοσώστες, περιμένω και την Κωνσταντίνα, περιμένω και την Ελέ. Βέβαια, εννοείται αυτά τα κορίτσια να μας πούνε και εκείνες τις εμπειρίες τους και από τον κόσμο, αλλά και
ναυαγοσούς είναι πολύ αυτά που έχουν ζήσει, έτσι. Σωστά. Ευχαριστώ, να σε καλά. Και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, και μετά την Action Club Ελλάς, φυσικά, περνάμε στην επόμενη νότα της εκπομπής μας.